Κοίτα, κοίτα. Ανοίξω την βρύση. Ανοίξε το. Σαν γαϊδάρος είναι. Ήταν ένας γαϊδάρος στα γαλάξια. Από εδώ. Βγάζεις βίντεο. Και εγώ ακουστικά. Ναι. Ήταν. Βγάζω μια φωτογραφία από εδώ πριν πίσω. Από πού? Φωτογραφία. Έτσι. Ρε, έχει πλημμυρίσει εδώ γιατί κουνιότανε. Δεν καθότανε ρε. Λέω το σταμάτο το έβγαλες. Το σταμάτο δεν το έβγαλες. Απιάγωνε. Κλοντί, καλημέρα. Κλουντάκο. Κλουντάκο. Ω, μαγαρίτσα. Κλούντι. Κλούντι, πονά λίγο τα αυτάκια σου. Κοίτα τώρα, κοίτα. Είναι επειδή μπαίνει το νερό μες στα αυτιά. Κοίτα, κοίτα τώρα. Μαμά, κοίτα. Κοίτα. Το προκαλείς κι εσύ. Έχει πλημμυρίσει εδώ μέσα. Τι είναι Κλούντι, σ' αρέσει το νερό? Σ' αρέσει το νερό? Κλούντι, θα ξαπλώσουμε πάλι. Όχι πάλι. Σκάτα, τα έχει κάνει. Δεν σε ρε Κλου. Το σκάτα. Α, δεν θέλει τώρα. Θα το πείσουμε.